Γιατί τα κουμπιά στα ανδρικά και γυναικεία ρούχα βρίσκονται σε διαφορετική πλευρά? Έχετε ποτέ αναρωτηθεί γιατί τα κουμπιά στα ανδρικά ρούχα είναι στα δεξιά, ενώ στα γυναικεία βρίσκονται στα αριστερά? Αυτή η παράξενη αλλά επίμονη διαφορά προέρχεται από παραδόσεις που ξεκίνησαν στο Μεσαίωνα και παραμένουν ζωντανές μέχρι σήμερα. Θέλετε να μάθετε την ιστορία πίσω από το μυστήριο? Πριν συνεχίσουμε, θυμηθείτε να εγγραφείτε στο κανάλι μου, να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να λαμβάνετε άμεσα ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεο, να κάνετε ένα like αν σας άρεσε και να το κοινοποιήσετε στους φίλους σας. Η διάταξη των κουμπιών στα ανδρικά ρούχα, δεξιά για πρακτικούς λόγους. Στον Μεσαίωνα, οι άντρες φορούσαν συχνά στρατιωτική ενδυμασία και έφεραν όπλα όπως σπαθιά. Καθώς τα σπαθιά τοποθετούνταν στην αριστερή πλευρά για να είναι προσβάσιμα στους δεξιόχειρες, που ήταν η πλειοψηφία της εποχής, τα κουμπιά τοποθετήθηκαν στη δεξιά πλευρά των ρούχων για πρακτικούς λόγους. Επιπλέον, καθώς οι άντρες συνήθως ντύνονταν μόνοι τους, τα κουμπιά στα δεξιά διευκόλυναν τη χρήση του δεξιού χεριού. Η διάταξη στα γυναικεία ρούχα. Αριστερά για την ευκολία των υπηρετριών. Από την άλλη, οι γυναίκες της αριστοκρατίας που είχαν το προνόμιο να φορούν ρούχα με κουμπιά, συνήθως ντύνονταν με τη βοήθεια υπηρετριών. Τα κουμπιά τοποθετήθηκαν στην αριστερή πλευρά των γυναικείων ρούχων, ώστε οι δεξιόχειρες βοηθοί τους να μπορούν να τα κουμπώνουν πιο εύκολα. Ακόμα και όταν η πρακτική της βοήθειας εξαφανίστηκε με τον χρόνο, αυτή η διάταξη παρέμεινε, μετατρέποντας τα κουμπιά σε σύμβολο παράδοσης. Η επίδραση στη μόδα και σημερινή πραγματικότητα. Με την πάροδο των αιώνων, η διάκριση αυτή επικράτησε σε όλα τα είδη ρούχων, από πουκάμισα μέχρι σακάκια. Παρά την έλλειψη πρακτικής χρησιμότητας σήμερα, οι περισσότεροι κατασκευαστές ρούχων συνεχίζουν να τηρούν την παράδοση για λόγους διάκρισης μεταξύ της ανδρικής και γυναικείας ένδυσης. Και στο μέλλον, στις μέρες μας, μερικές μάρκες υιοθετούν unisex ρούχα χωρίς διάκριση κουμπώματος. Ωστόσο, για τη μεγάλη πλειοψηφία των ενδυμάτων, αυτή η παλιά πρακτική συνεχίζει να κυριαρχεί, δείχνοντας πως η ιστορία διαμορφώνει ακόμα και τη μόδα μας.